Γεια σας φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο Νήματα Studios. Μαζί σας είναι ο Γεώργιος Νηματάς, εδώ πέρα αυτοπροσώπος. Όπως βλέπετε έχει αλλάξει λίγο η διάταξη του στούντιό μας. Έχει γίνει λίγο άλλη φάση εδώ πέρα, πιο ενδιαφέρουσα. Οπότε είπα και εγώ να ξεκινήσουμε να κάνουμε διάφορα βιντεάκια που θα έχουν σχέση γενικά με το street fashion και όχι μόνο στην Ελλάδα και στο εξωτερικό βέβαια. Οπότε θα κάνουμε ένα τύπου σαν journaling και θα μιλάμε για διάφορα θέματα σε κάθε βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα top streetwear brands στην Ελλάδα. Προσπάθησα να κάνω μία λίστα στην αρχή με 10, μετά θυμήθηκα και κάποια άλλα, βρήκα και άλλα, οπότε τώρα είμαστε γύρω στα 20, νομίζω 19. Οπότε αυτό, πάρτε το καφεδάκι σας, το νεράκι σας, το τσαγάκι σας, δεν ξέρω κι εγώ τι, και καθίστε αναπαυτικά για να κάνουμε μαζί αυτό το βίντεο. Όπως βλέπετε έχω κι εγώ το καφεδάκι μου, το νεράκι μου, είμαι έτοιμος, πανέτοιμος και ξεκινάμε. Έχω να σας πω κάτι άλλο για αυτό το βίντεο? Όχι. Είπαμε, θα κάνουμε ένα journaling για το τι παίζει γενικότερα με τα street brands στην Ελλάδα. Σε εισαγωγικά, όχι μόνο δηλαδή, θα επεκταθούμε κιόλας λίγο. Αρχικά θέλω να πω ότι όπως μιλήσαμε και στο προηγούμενο βίντεο για το πώς το hip hop έχει επηρεάσει τη μόδα και πώς έχει εισέρθει και στους μεγαλύτερους οίκους και όλα αυτά, σήμερα θέλω να αναφέρω επίσης πόσο επίσης και η κουλτούρα του skate έχει επηρεάσει τη μόδα. Έτσι, νομίζω βρίσκονται κάπως στο ίδιο level με το hip hop. Τώρα δεν ξέρω αν είναι λίγο πιο πάνω, λίγο πιο κάτω, αλλά νομίζω και το skate και η κουλτούρα του skate έχει επιδράσει εξίσου πάρα πολύ τη μόδα, δηλαδή έχει εισχωρήσει. Και φαίνεται αυτό από πάρα πολλά παραδείγματα, ας πούμε, και από τους μεγάλους οίκους, για το γενικότερα πώς το skateboarding έχει εισέρθει εκεί πέρα. Έχει γίνει πρόσφατα και ολυμπιακό άθλημα, οπότε είναι επίσημα official με σφραγίδες. Ωραία, αυτά για την εισαγωγή μας. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα επικεντρωθούμε, να πατήσω screen rec και συνεχίζουμε. Ωραία, γράφουμε. Λοιπόν, έχω ανοίξει εδώ μερικές σελίδες, θα επικεντρωθούμε στα Instagram pages από τα brands που έχω διαλέξει εδώ πέρα, οπότε έχουμε ανοίξει εδώ το Safari και έχουμε εδώ διάφορα Instagram pages για τα οποία θα μιλήσουμε. Κάνουμε και το screen recording, οπότε παράλληλα θα παίζει κάπου εδώ πέρα και αυτό το βίντεο για να βλέπετε τι βλέπουμε. Ωραία. Όπως σας είπα πριν για το skate λοιπόν, ήθελα να ξεκινήσω από ένα brand το οποίο νομίζω για ένα διάστημα, ειδικότερα παλιότερα, έβλεπες παντού το αυτοκόλλητο αυτό με το γαϊδουράκι. Goodbye είναι η μάρκα αυτή, που νομίζω οι ίδιοι έχουν και το color skates τέλος πάντων και αυτά, οπότε ήθελα να ξεκινήσουμε από αυτό γιατί θα το πάρω λίγο, όχι όλη τη λίστα, αλλά θα ξεκινήσω με τη λίστα που θυμάμαι εγώ, δηλαδή που μόλις ξεκίνησα να μαθαίνω πιο πολύ για τα brands, μικρότερος όταν ήμουνα, για τα ελληνικά brands, και επειδή έκανα και skate, ήμουν σε αυτή την κουλτούρα τέλος πάντων, οπότε ήταν και αυτό ένα brand το οποίο έπαιζε γενικότερα, δηλαδή και με τα αυτοκόλλητα έβλεπες παντού και τέλος πάντων έκαναν buzz τότε η Goodbye. Οπότε θα ξεκινήσουμε από την Goodbye. Καλή ώρα, είμαστε εδώ στο IG page της Goodbye. Συνεχίζουν να βγάζουν πράγματα, έτσι, σχέδια που βασίζονται και στην ελληνική κουλτούρα με διάφορους, ας πούμε, βλέπω εδώ τη Μέδουσα, θυμάμαι το Κολοκοτρώνη είχαν βγάλει σε μια φάση, γενικότερα διάφορους θεούς από την ελληνική μυθολογία, και είναι, όπως βλέπετε εδώ και από το page, συνεχίζουν με το skateboarding, συνεχίζουν να βγάζουν και σανίδες, events κάνουν πολλά, οπότε ήταν νομίζω σοφό να ξεκινήσουμε από αυτό, που όσοι ασχολείστε με το street fashion στην Ελλάδα, πιστεύω ότι τους γνωρίζετε σίγουρα. Ενδιαφέρον πράγματα. Ας δούμε και μερικά έτσι βιντεάκια εδώ πέρα με skate. Skate or die. Αλητίες εδώ πέρα.
Ωραία φάση, ωραία φάση. Συνεχίζουμε. Το επόμενο λοιπόν brand, που νομίζω και αυτό ιστορικά είναι το επόμενο brand που είχα μάθει κιόλας ελληνικό, και έχω και ένα μπλουζάκι από αυτούς με το φοινικάκι, η Mocha Clothing, που είναι νομίζω αυτή στο Φάληρο, αν θυμάμαι καλά βρισκόντουσαν. Είχα πάρει ένα μπλουζάκι από αυτούς μικρότερος με ένα έτσι φοινικάκι εδώ πέρα, τύπου σαν πόλο ήταν με κουμπάκια. Οπότε ναι, είπα να μιλήσουμε για τη Mocha λίγο εδώ πέρα, να δούμε το IG page τους. Μου αρέσει η Mocha διότι είναι έτσι, έχουν απλά σχέδια, χωρίς πολλά logo, χωρίς πολλά δηλαδή θέλω να πω. Και μου αρέσει και εμένα αυτό το style έτσι, ορισμένες φορές, γιατί έχω μεγάλο εύρος γενικά, μεγάλο φάσμα στο styling, αλλά είναι και αυτό ένα style που μου αρέσει, ας πούμε, η αισθητική του. Και αυτοί συνεχίζουν και καινούργια σχέδια, καινούργιες συνεργασίες εδώ πέρα, ωραία υφάσματα, ποιοτικά υφάσματα. Ωραία φάση και η Mocha. Βέβαια δεν ξέρω από πού βγαίνει αυτό το Mocha, θα ήθελα να τους ρωτήσω κάποια στιγμή, να μας πούνε από πού βγαίνει αυτό. Ωραίο τζακετάκι αυτό, navy blue. Τσαντούλα, ωραία. Καπελάκι εδώ με και έντιμα λουλουδάκια. Faded blue, navy blue. Θα το ρόκαρα το καλοκαίρι αυτό, έτσι με καναρίγια μπλουζάκι. Ωραίο style, έτσι λιτό style. Και μου αρέσει αυτό, Jaguar είναι, pullover. Καλή φάση. Με μια πάπια. Πάπια είναι αυτό. Ωραία φάση εδώ πέρα. Κάνουμε μια αναδρομή στο IG page τους, έτσι θα κάνουμε και σε όλα τα brands, παιδιά. Και που όταν βλέπουμε κάτι ενδιαφέρον θα το συζητάμε κιόλας. Εδώ πορτοκαλί vest, τύπου χειμερινό μου φαίνεται, γιατί είναι και επένδυση έχει μέσα, με το σήμα της ειρήνης και το yin and yang. Ωραία φάση, όπως βλέπετε έτσι λιτά σχέδια, χωρίς πολλά prints και τέτοια. Έχουν βέβαια για τα prints τους, αλλά είναι έτσι λιτοί γενικότερα, με καθαρές και απλές γραμμές. Όμορφα πράγματα. Shout out και στη Mocha λοιπόν. Και συνεχίζουμε. Και πριν συνεχίσουμε να πούμε ότι για αυτό το journaling που κάνουμε, ας πούμε, στην Ελλάδα, γιατί και εμείς έχουμε brand, όπως ήδη γνωρίζετε, την ύματα και αυτά, και δεν ξέρω, είναι σαν θέλω να ανοίξουμε τις πόρτες, καταλάβατε, να φτιάξουμε γέφυρες μεταξύ ανθρώπων, μεταξύ εταιριών στην Ελλάδα, γιατί είναι και αυτό λίγο εγωιστικό παιχνίδι, όπως πολλά άλλα παιχνίδια. Αλλά νομίζω όλοι στην πίτα, όλοι καλοί χωράνε και για όλους υπάρχει μερίδιο. Και το να φτιάξεις γέφυρες και να ενωθείς με ανθρώπους και να μάθεις καινούργια πράγματα και να μεταδώσεις και εσύ αυτά που ξέρεις, νομίζω μόνο καλό έχει να δώσει στο σύνολο. Έτσι, για να πάμε όλοι μπροστά. Αυτό σε παρένθεση. Πάμε στο επόμενο τώρα. Το επόμενο είμαστε Muerte Inc. Νομίζω με headquarters στην Κυψέλη, έτσι. Τα παιδιά έχουν κάνει και αυτοί σοβαρό buzz γενικά, ειδικότερα στη hip hop σκηνή στην Ελλάδα. Έχω δει δηλαδή πολλούς MC να φοράνε μπλουζάκια από Muerte και τέτοια. Και πάμε να κάνουμε μία αναδρομή στο Instagram, να δούμε τι κάνουν τελευταία.
Αυτό είναι αφισούλα, βάλανε σε κάποιο κτίριο. Ωραίο vibe εδώ το βίντεο. By any means. That's right. Ναι, όσοι παρακολουθείτε τη φάση θα γνωρίζετε, θα έχετε πετύχει σίγουρα κάποιον να φοράει μουέρτε στη φάση. Είναι και από ό,τι έχω καταλάβει έτσι έχουν ανοιχτεί και σε άλλες χώρες. Τουλάχιστον έχουν φωτογραφίες και τέτοια project σε άλλες χώρες που κάνουν. Και αυτό νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, το πρώτο, τουλάχιστον εγώ το πρώτο μπλουζάκι που είχα δει μουέρτε, που είχαμε κάνει ένα βίντεο για τον Μπέσα του Νέγρου, του Μοριά, νομίζω αυτό παίζει να ήταν και το πρώτο βίντεο που έτσι φάνηκε δημόσια αυτή η μάρκα, γιατί φορούσαν τα παιδιά εκεί μουέρτε τότε. Οπότε υπάρχει μια σύνδεση με αυτό. Οπότε respect εδώ στα τσακάλια, συνεχίζουν γερά, με το καλό, καλή φάση. Συνεχίζουμε παιδιά, γιατί έχουμε και καμιά 19 brands εδώ να μιλήσουμε. Οπότε μας πάρει καμιά ώρα. Πιούμε λίγο καφεδάκι, είμαστε του καφέ. Αν το έχετε καταλάβει. Ωραία, και συνεχίζουμε. Το επόμενο που έχω βάλει εδώ πέρα είναι το Lane. Lane Athens. Για αυτά τα παιδιά εδώ προσωπικά δεν τους γνωρίζω, δεν ξέρω πολλά πράγματα. Αυτό που ξέρω είναι ότι τους έχει πάρει το μάτι μου, δηλαδή έχω δει μερικούς να φοράνε ας πούμε αυτή τη μάρκα και βλέποντάς τους ας πούμε έχουν ωραία αισθητική, μου αρέσει που λογικά δεν ξέρω, από ό,τι έχω καταλάβει παίζει να είναι γραφιτάδες, γραφίστες, γιατί έχουν γενικά αυτή τη φάση με το lettering και όλα αυτά. Οπότε πολύ πιθανό να την έχουν κάνει κάποιοι γραφιτάδες αυτή τη μάρκα. Ας δούμε εδώ μερικά πράγματα. Και εδώ πέρα βλέπουμε ένα vest, κόκκινο. Εδώ τι έχουμε, μπλουζίτσα με print. Lane, ωραία σχέδια, αυτά με τα ανθρωπάκια. Καλή φάση. Και αυτό έτσι ωραίο σχέδιο. Εδώ, ωραίο style. Ωραίο style εδώ πέρα το κορίτσι. Και το γυαλί. Black on black. Μ' αρέσει το black on black γενικότερα. Αυτό το vest ωραίο αυτό το vest, από ό,τι φαίνεται έχει και από μέσα prints, φωτιές, A-cup. Ωραία φάση και εδώ πέρα, τα παιδιά, μπράβο στα παιδιά και ισανότερα. Ωραία. Είδαμε και λίγο τι λέει εδώ πέρα. Νομίζω στα προηγούμενα, μισό λεπτό, στη Μόχα είδαμε μερικά κομματάκια. Νομίζω είναι καλό σε κάθε page που βλέπουμε να κάνουμε παύση σε ένα-δυο κομματάκια να βλέπουμε, έτσι.
Στη Μόχα εδώ μιλήσαμε για τα σχέδια έτσι, τα που χρησιμοποιούν και για τη Μόχα μιλήσαμε. Για τη Μουέρτε δεν ξέρω αν είπαμε για... Δεν είπαμε καθόλου. Ας πούμε αυτό το tracksuit εδώ πέρα είναι άντε γεια. Εντάξει, νομίζω έχουν εμπνευστεί από τη Cortez που έχει κάτι παρόμοια, αλλά παρόλα αυτά το βάλανε με το δικό τους στίγμα και τη δική τους αισθητική και είναι και το μπλε το χρώμα που βάλανε που είναι Represent Ελλάδα. Και όπως και να έχει, όλοι από κάπου εμπνέομαστε έτσι. Όπως λένε, δεν υπάρχει παρθενογέννηση. Καλό είναι, βλέπεις πράγματα, εμπνέεσαι από την καθημερινότητα, από άλλα brands, από τον φίλο σου, από ταινίες, από οτιδήποτε. Το καλό είναι να το παίρνεις και να το κάνεις με έναν τρόπο δικό σου αυτό. Ωραίο, πολύ ωραίο tracksuit εδώ πέρα. Με φωσφοριζέ λεπτομέρειες. Για να σε βλέπουν άμα κάνεις jogging το βράδυ και τέτοια. Ή άμα είσαι στα σκοτάδια, να σε βλέπουνε. Ωραία, μ' άρεσε και είχαν βάλει το by any means που το είπαμε αυτό. By any means necessary. Get yours. For sure. Περισσότερα εδώ prints με τα logo τους και αυτά, tracksuits φτιάχνουν, μπουφανάκια φτιάχνουν, vests φτιάχνουν, διάφορα καλούδια φτιάχνουν. Και έχω συνεργαστεί με πολλούς. Ωραία. Για τη Lane είπαμε, μιλήσαμε για το vibe τους, είδαμε μερικά κομματάκια και για τη Lane. Αυτό τι είναι εδώ, Jaguar και αυτό. Ωραίο πουλοβεράκι Jaguar. Jaguar, παιδιά, για όποιους δεν ξέρουν, σημαίνει ότι δεν είναι τυπωμένο δηλαδή το σχέδιο πάνω στο ύφασμα, αλλά είναι ενσωματωμένο στις ίνες. Δηλαδή, όταν περνούσε τη διαδικασία του να κεντηθεί, ειδικότερα τα pullover ας πούμε, το σχέδιο έγινε με τις ίνες, με τα νήματα δημιουργήθηκε το σχέδιο. Δεν έγινε μετά, δεν δημιουργήθηκε ας πούμε το pullover και μετά πάνω τυπώθηκε κάτι. Αυτό σημαίνει Jaguar. Για όσους δεν ξέρουν. Ωραία, και συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε και έχουμε τη Heart Claw. Αυτοί τώρα δεν ξέρω αν έχουν κάποια σχέση γενικότερα με τη Ρωσία, ας πούμε. Γιατί από ό,τι έχω καταλάβει χρησιμοποιούν έτσι και ας πούμε το D που χρησιμοποιούν στο logo τους είναι ρώσικο. Δεν ξέρω αν έχουν κάποια σχέση από εκεί. Shout out και στη Heart λοιπόν, και αυτούς τους έχω πετύχει παιδιά να φοράνε τέτοια ρούχα. Ωραία αισθητική. Είναι και βλέπω από ό,τι έχω καταλάβει και στη κουλτούρα του skate και όλα αυτά. Ωραίο styling εδώ πέρα, ο Man. Ωραίο μπλουζάκι, ωραία σχέδια. Έτσι θυμίζουν λίγο native κατάσταση. Ωραίο styling εδώ πέρα. Τα παιδιά. Αυτό. Μ' αρέσει συνδυασμός με έτσι καρό παντελόνι, ας πούμε. Μ' αρέσουν τα καρό παντελόνια, συγκεκριμένα δηλαδή σχέδια. Και εδώ έχει κάνει ωραίο styling. Και ο φίλος εδώ με σκαρπινάκι, άσπρη μπλουζίτσα, καρό παντελονάκι. Classic εδώ το style του φίλου. Τώρα τι έγινε, κολλάμε λίγο. Ωραία πράγματα από τη Heart εδώ. Συνεχίζουμε και μετά έχουμε δεν θα μπορούσαμε να μην βάλουμε το δικό μας το brand, έτσι. Οπότε έχουμε εδώ τη νήματα. Νήματα εδώ, full print, βλέπετε. T-shirt, όλα handmade, από τα χεράκια μας, στο νήματα atelier. Πολύ λίγα κομμάτια αυτή τη στιγμή διαθέσιμα. Τα βλέπετε και εδώ πέρα στο IG. Εντάξει, εμείς γενικά δεν το έχουμε τρέξει πολύ εδώ τώρα τη φάση με το Instagram και αυτά, αλλά έρχονται όλα, μην ανησυχείτε, όλα είναι καθοδόν. Διάφορα πραγματάκια εδώ. Αυτή εδώ η collection που βλέπετε εμένα incognito να φοράω είναι από την Distorted Garments που παίρνουμε ρούχα και τα ξαναφτιάχνουμε και τέτοια. Από ένα sub-brand του νήματα που λέγεται Industrial Upcycled Reworks. Οπότε εκεί ασχολούμαστε με τέτοια, recycled fashion κτλ.
Διάφορα εδώ πέρα βλέπετε το μπλουζάκι, αυτό που φοράω από κάτω. Διάφορα πραγματάκια. Cyber Goth Collection εδώ, η τελευταία μας collection που κάναμε. Αυτά, δεν θα κάτσω πολύ ώρα εδώ, απλά προφανώς και έπρεπε να το αναφέρω, έτσι. Συνεχίζουμε και πάμε στην Pressure Clothes. Λοιπόν, πολύ καλή φάση, Pressure Clothes, και νομίζω και ο man που το κάνει αυτό είναι εδώ κοντά από Βόρεια Ελλάδα, από τις Σέρρες, από ό,τι έχω καταλάβει. Και αυτούς πρώτη φορά, πώς τους έμαθα αυτούς, είχα δει αυτό εδώ το βίντεο το διαφημιστικό, που είναι πολύ φωτιά γενικά. Και το είχα δει, αυτό είναι ένα βίντεο εδώ, μπείτε να το δείτε τώρα, εμένα δεν παίζει. Αλλά αυτό εδώ το διαφημιστικό που κάνανε, από αυτό τους είδα πρώτη φορά, και νομίζω μετά τους είχα δει και με ETH Kids που είχαν κάνει Kids Under Pressure. Τώρα για αυτά που σας λέω είναι facts, έτσι, ό,τι μου έρχεται σας το λέω κατευθείαν, δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Οπότε ναι, πολύ καλή φάση. Θα ήθελα να γνωρίσω αυτόν, από ό,τι κατάλαβα Θοδωρή το λένε, θα ήθελα να γνωρίσω το Θοδωρή κάποια στιγμή, να μιλήσουμε περί νημάτων και ενδυμάτων και τα λοιπά. Πολύ καλή φάση, από ό,τι έχω καταλάβει έχουν σύνδεση και με το Παρίσι, ιδιαίτερα prints, ιδιαίτερο vibe. Και από ό,τι φαίνεται το τρέχει και συνεχίζει να τρέχει και θα τρέχει η φάση. Mediterranean, έτσι, μεσογειακό vibe. Εδώ πέρα, πολύ καλή φάση. Respect. Βλέπουμε εδώ μερικά, κάνουμε μια αναδρομή στο IG page τους. Φωτεράκια εδώ με Ποσειδώνα. Mediterraneans. Pressure. Καλή φάση. Ωραία. Μετά την Pressure πάμε στην... Τι έχουμε εδώ? Πάμε στην Damaged. Του Γιώργου του Κάβαλου. Εντάξει, το παιδί και αυτόν δεν το γνωρίζω, αλλά και αυτός είναι, πώς το λένε ρε παιδί μου, ασχολείται με τη φάση, με resell, με απ' όλα. Είναι στο game καιρό, το τρέχει, το κάνει, content πολύ με ό,τι σχέση με fashion, με συνεργασίες, με trappers, με rappers, τέλος πάντων, με το Tokel είχε κάνει μια συλλογή. Πολύ καλή φάση, το παιδί το τρέχει, από ό,τι φαίνεται, κάνει και τα δικά του. Κάνουμε εδώ μια αναδρομή και στο IG page της Damaged. Βλέπουμε εδώ διάφορα. Τώρα καταλάβατε όπου θα πάει το μάτι μου. Να, εδώ πήγε το μάτι μου, ας πούμε. Μ' αρέσουν τέτοιου τύπου σχέδια. Ωραία φάση, φορμούλα, συνδυασμός με το φουτεράκι του. Δεν ξέρω αν ακούγεται τώρα παιδιά σε εσάς, αλλά βρέχει. Ρίχνει πολύ βροχή τώρα αυτές τις μέρες. Ωραία, οπότε εδώ είμαστε και στην Damaged. Ωραία φάση του Γιώργου. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, τώρα τι έχω βάλει εδώ. Τώρα αυτό το brand, παιδιά, δεν θα το λέγεις ακριβώς. Είναι, εντάξει, streetwear. Απλά αυτό που μου προσέρχεται σε αυτούς το ενδιαφέρον δεν είναι τόσο τα σχέδια, όσο η κουλτούρα τους. Δηλαδή, outdoors, the great outdoors. Κάνουν activities τα παιδιά από εδώ, από εκεί, ξέρω εγώ, surfing, skating και τι δεν κάνουν εδώ πέρα. Και μου αρέσει αυτή η κουλτούρα πάρα πολύ. Οπότε, επειδή την έχω πετύχει μερικές ώρες αυτή τη μάρκα επίσης, οπότε νομίζω ήταν πολύ σοφό να το αναφέρουμε, γιατί τα παιδιά είναι έξω, είναι στην δράση, πολύ σημαντικό αυτό.
Κάνουν πράγματα, activities, διάφορα. Τώρα προσωπικά εμένα μπορεί να μην είναι του style μου, αλλά respect όπως και να έχει. Γιατί το τρέχουνε, δουλεύουνε, τους αρέσει και αυτό που σέβομαι πολύ είναι που είναι έξω και κάνουν πράγματα, έτσι. Αυτό, μόλις δείτε αυτό το βίντεο, κλείστε το και βγείτε έξω να κάνετε πράγματα, αν δεν βρέχει. Κάντε κάτι, τρέξτε, ξέρω εγώ, πιάστε το skate ή κάτι ρε παιδί μου. Κάτι, action. Να καθαρίζει λίγο το μυαλό, μετά επιστρέφεις, είσαι πιο παραγωγικός, κατάλαβες. Ωραία, We Ride Local λοιπόν. Στο επόμενο, και αυτό το πέτυχα πρόσφατα, όχι πολύ πρόσφατα, αλλά A Terror Official, που έχουν ένα δεινόσαυρο για λόγο, τα παιδιά. Ωραία αισθητική, εδώ ο man, ας πούμε, έσκασε αντεγιά, φοράει και την παντανούλα του, καλτσούλα, σκαρπινάκι, τσορτσάκι, τσαντούλα, στάιλας. Εδώ έχουμε τον Καρίμ, νομίζω τελευταία δημοσίευση έκανα συνεργασία με τον Καρίμ. Έχουμε και μερικές φωτογραφίες εδώ με τον KK. Ωραία φάση. Ωραία φάση εδώ πέρα. A Terror, αυτή στην Αθήνα είναι νομίζω, από ό,τι έχω καταλάβει. Συνεργασίες εδώ, 12ος πίθηκος, φοράει ένα πάνω κάτω A Terror. Μπράβο στα παιδιά και ίσα ανώτερα και στα παιδιά, λοιπόν, με το καλό. Ωραία. Αυτά και για την A Terror εδώ πέρα. Επειδή έχουμε ακόμα μερικά, ας συνεχίσουμε. Made in Greece. Yes. Καλό θα ήταν, νομίζω, εφόσον είμαστε στο Greece, όσο γίνεται να τα δημιουργούμε και στο Greece. Καταλαβαίνω ότι μπορεί κάποιες φορές να είναι δύσκολο, πιο κοστοβόρο κτλ. Αλλά όπως και να έχει, ρε παιδιά, παλιά η Ελλάδα είχε, ακόμα και εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, είχε πόσες βιοτεχνίες, υφάσματα φτιάχναμε, ρούχα φτιάχναμε, τέτοια. Εντάξει, τώρα όχι μόνο αυτά, κλείσανε τα περισσότερα εργοστάσια, αλλά γιατί να μην ξαναγεννηθεί αυτό το πράγμα. Η Ελλάδα, δεν ξέρω άμα το ξέρετε, αλλά έχει από τα καλύτερα βαμβάκια στον κόσμο παράγει, μαζί με το Αιγυπτιακό, ας πούμε. Γιατί να μην ξαναθίσει αυτή η φάση. Καταλάβατε. Πρέπει, οπότε όταν είμαστε όλοι εδώ σαν κοινότητα και υπάρχει στήριξη και το ένα και το άλλο, να ανθίσει κάπως. Και όσο γίνεται made in Greece. Φεύγουμε από την A Terror και πάμε. Τώρα πάμε στην Dangerous Minds, που αυτοί τα παιδιά είναι στην Αλεξανδρούπολη. Έχουν ένα κατάστημα. Φτιάχνουν και τα δικά τους ρούχα, αλλά φέρνουν και άλλα ρούχα. Δηλαδή εδώ μέσα θα πετύχεις και pressure, ας πούμε, που είχαμε συζητήσει πριν. Και θα πετύχεις και διάφορες μάρκες γενικότερα. Αλλά κάνουν και τα δικά τους. Εδώ, ας πούμε, άμα δείτε, είναι δικά τους αυτά. Μια φορά είχα πάρει κάτι πράγματα από αυτούς. Ήταν μια αφίσα και ένα βιβλιαράκι που ήταν δικό τους, που το είχαν φτιάξει αυτοί. Και επειδή είναι και Βόρεια Ελλάδα εδώ πέρα, ας πούμε, είπα να κάνουμε και ένα shout-out εδώ πέρα στην Dangerous Minds. Μ' αρέσει πολύ το όνομα αυτό, που είναι και από τη ταινία Dangerous Minds. Και δεν ξέρω, μου είχε κολλήσει αυτό κάποια στιγμή. Οπότε εδώ είναι ένα overall, γενικότερα τα παιδιά φτιάχνουν διάφορα πράγματα και πουλάνε και πράγματα με άλλες μάρκες, και ελληνικές και ξένες μάρκες. Ωραία πραγματάκια. Παπουτσάκια είχαν φτιάξει, νομίζω, αυτοί τα παιδιά. Τώρα το θυμήθηκα, ναι. Αυτά παίζανε τα καινούργια, είχαν φτιάξει και κάτι άλλο που ήταν πολύ ωραία. Τέτοιου είδους, old school style παπουτσάκια.
Ωραία, αυτά. Θα βρείτε διάφορα πραγματάκια εδώ, στη Dangerous Mind. Όποιοι θέλετε να μπείτε να δείτε, όπως και σε όλα τα προηγούμενα. Να μπείτε να τσεκάρετε. Αυτό να ψωνίζετε μάρκες. Εντάξει, δεν σου λέω να είσαι απόλυτος, ρε παιδί μου, αλλά υπάρχουν και ωραία πράγματα που συμβαίνουν και στην Ελλάδα. Πολύ ωραία πράγματα. Και τα τελευταία χρόνια έχει ανέβει κατά πολύ το level, μπορεί να πω, και ανεβαίνει. Έχει βέβαια ακόμα αρκετό δρόμο μπροστά του. Αλλά σίγουρα ναι, πρέπει να στηρίζουμε και το local market. Πώς λέγανε τα άλλα παιδιά, we ride local, we shop local, κατάλαβες. Να στηρίζουμε εδώ και όχι μόνο τα brands και τα ρούχα που φοράμε και αυτά, αλλά και καλλιτέχνες, κατάλαβες. Άμα δεν στηρίζει το τόπο σου, λέει, θα πέσει να σε πλακώσει, κάτι τέτοιο. Τώρα εντάξει, νομίζω τα περισσότερα brands που μιλήσαμε έχουν φτιαχτεί από άντρες. Οπότε πρέπει σίγουρα να μιλήσουμε και για γυναικεία brands, έτσι. Να το ισορροπήσουμε κάπως το θέμα. Οπότε από αυτό τώρα, νομίζω το πρώτο που είναι και έτσι κάπως γυναικείο brand είναι Θεσσαλονίκη, νομίζω βρίσκεται το The Russian Roulette, λοιπόν. Ας κάνουμε εδώ μια αναδρομή, ωραίο αυτό το styling, έτσι, vintage τύπου style, θυμίζει άλλες εποχές. Τώρα δεν είμαι σίγουρος αν όλα όσα βλέπουμε εδώ τα φτιάχνουνε αυτοί, λογικά ναι, ή μπορεί να πουλάνε και resell να κάνουνε, δεν είμαι σίγουρος. Αλλά φτιάχνουνε διάφορα πραγματάκια και σίγουρα είναι έτσι street style, street fashion. SKG. Φωτιές εδώ πέρα. Balkan Skulls. Balkan Paradise. Μπαλκάνια. Ωραία φάση. Φωτιές. Μαγιουδάκια εδώ. Εντάξει, έχει ακόμα ο καιρός για καλοκαίρι, αλλά για τα κορίτσια που θέλουν εδώ, μαγιουδάκια. Βλέπω. Ωραία φάση. Ωραίο style. Ωραία, αυτά για τη ρώσικη ρουλέτα. Λοιπόν, Λαπίθων 5 Θεσσαλονίκη, λέει η διεύθυνση, όποια θέλει να πάει. Συνεχίζουμε στη 0. 0 ή μη δεν. Εγώ τότε δηλαδή. Έχουν παίξει τέτοιο λογοπαίγνιο εδώ τα παιδιά. Located in Athens. Μ' αρέσει αυτό το λιτό style, πάλι είπαμε, με κομψές γραμμές. Βλέπω λίγο εδώ oversize fit, ας πούμε, σε τύπου κουστούμια. Μ' αρέσει αυτό το style. Ορισμένες φορές, μ' αρέσει αυτό. Αναλόγως και την περίσταση, έτσι. Αλλά από ό,τι βλέπω έτσι εδώ, χωρίς πολλά logo. Αυτό το τζακετάκι εδώ, ωραία χρώματα. Το waffle, έχω ένα τέτοιο μπλουζάκι. Δεν είναι μηδεν Athens, αλλά είναι έτσι παρόμοιο το ύφασμα. Ωραίο υφασματάκι. Αυτό. Ακόμα και στο footer τους, ας πούμε, δεν βλέπετε εδώ, δεν έχει καν λόγο. Το παίζουν έτσι τα παιδιά εδώ, λιτά. Δεν χρειάζεται συνέχεια να γεμίσεις παντού 100 λόγο, έτσι κι αλλιώς. Μπορεί κάποιες φορές χρειάζεται, κάποιες φορές δεν χρειάζεται. Ισορροπία. Σορτσάκι εδώ καλοκαιρινό βλέπω. Τι άλλο, τι είναι αυτό? Φόρεμα είναι. Μπλουζάκι, πουκάμισο. Μάλλον είναι αυτό εδώ το πουκάμισο που βλέπουμε. Το φοράει το κορίτσι. Ωραία φάση. Ωραία πραγματάκια. Μ' αρέσει αυτό το style. Εδώ τι κάνανε, silk scarf είναι αυτό? Τι πόσανε? Ελιά. Ωραία. Φεύγουμε από το 0 και πάμε στη Σόμφ.
Αυτή η Σόμφ τώρα, η συγκεκριμένη, Athenian, δεν καταλαβαίνω τι λέει εκεί, κουτούρ όμως λέει μετά. Μελανθίνου 10 ψηρή, στο ψηρή θα βρείτε εδώ πέρα τη Σόμφ. Νομίζω και αυτό είναι γυναικείο brand, φτιάχνουν γυναικεία δηλαδή. Παίζει μόνο γυναικεία να φτιάχνουν, αλλά και αυτούς έχει χρόνια που το είχα πετύχει αυτό το Σόμφ και μου άρεσαν πολύ τα overall prints που κάνανε. Με τα φορέματα και αυτά. Βλέπουμε εδώ ένα φόρεμα τύπου με εφημερίδες. Ωραίο styling. Θέλω να δω άμα βρω αυτά που είχα δει, που σας λέω. Με κάτι tribal τύπου prints που είχαν κάνει. Να, κάτι τέτοια. Πολύ ωραίο. Ωραίο style. Αυτό εδώ το φόρεμα. Επίσης, με αυτά τα prints τους είχα πρώτο πετύχει. Οπ, να και η Μαρίνα εδώ. Ωραία φάση αυτή για γυναικείο brand, πολύ ωραίο aesthetic, vibe, ωραία prints, σχέδια, ωραία φάση. Ωραίο mood. Ωραία, πλήγα μας μείνανε παιδιά, συνεχίζουμε, πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι, τώρα πάμε λίγο σε πιο high end, πιο couture τύπου. Δεν θα μπορούσαμε έτσι να μην αναφέρουμε και αυτά. Εντάξει, πρέπει να δείξουμε ένα φάσμα γενικότερα από όλη τη φάση. Ή και αυτά προφανώς είναι. Τώρα θα μου πεις είναι street brand αυτό. Ναι, θα σου πω εγώ. Γιατί και αυτά πού τα φοράς τα ρούχα, έξω δεν τα φοράς, στον δρόμο, πού τα φοράς, σπίτι σου τα φοράς. Απλά είναι πιο high end. Ίσως και με τα υφάσματα και με τα κοψίματα και με τα τέτοια. Οπότε τώρα βρισκόμαστε στο υφάσμα Studio. Athens EU, Artisanal and Haute Couture Dreams. Ωραία. Για να δούμε εδώ. Γυναικεία, από ό,τι βλέπω, ως επιτοπλίστων. Διάφορα έτσι ιδιαίτερα κοψίματα. Δες εδώ τώρα, ας πούμε. Πολύ ωραίο. Ιδιαίτερο ρε παιδί μου. Ας δούμε μερικά πράγματα για εδώ από το υφάσμα. Ωραία αυτά τα φορέματα για τα φουντοτά. Εδώ ο μαν περπατάει, κάπου πάει. Φαρδί παντελονάκι. Αυτό παίζει γενικότερα. Εντάξει, είναι crop το δικό του. Παίζει γενικότερα αυτό το τελευταίο διάστημα, έτσι φαρδί παντελόνι, λεπτό μπλουζάκι από πάνω. Έτσι. Ξαναγύρισε δηλαδή, γιατί έπαιζε και παλιότερα αυτό το style. Εκεί κάπου 2K έπαιζε αυτό το style. Και το βλέπω τώρα πρόσφατα να ξαναγυρνάει. Οπότε βλέπετε και αυτοί παίζουν πιο πολύ με υφάσματα, με έτσι ωραία κοψίματα και τέτοια. Άλλη φάση, πιο high-end κατάσταση. Ωραία αισθητική. Λογικά τα φτιάχνουν και αυτοί στην Αθήνα, μάλλον. Κάπου στην Ελλάδα να φανταστώ τα φτιάχνουν. Έτσι θα ήθελα να πιστεύω. Ωραία. Είδαμε και μερικά από το ύφασμα. Πάμε τώρα, μας μείναν άλλα 4. Πάμε CL. CL Athens. Designed and made in Athens. Φαρμάκι 4 λέει. Για όποιον θέλει να πάει. Και αυτή παρόμοιο έτσι style με το προηγούμενο που είδαμε. Πιο high end. Πιο πολύ για ό,τι βλέπω για γυναίκες και αυτή. Μου παίζει να είναι μόνο για γυναίκες αυτή. Πριν είχαμε και κάτι ανδρικά. Ωραία κοψίματα.
Στα κόκκινα εδώ το κορίτσι. Πρέπει να είναι αυτή που το έχει φτιάξει, αν από ό,τι έχω καταλάβει. Πρέπει να είναι αυτή η κοπέλα που το έχει φτιάξει, νομίζω. CL Athens λοιπόν. Ωραίο styling εδώ πέρα. Φουντωτά μανίκια, έτσι see-through dress. Άσπρη καλτσούλα και αυτό το παπουτσάκι, ωραίο συνδυασμός. Ωραίο φορεματάκι και αυτό. Μπράβο, μπράβο. Όμορφα πράγματα. Φορεματάκι αυτό, καλοκαιρινό. Ωραία, αυτά παιδιά και για τη CL Athens. Πάμε. Πού πάμε? STL Studios. Πάμε. Εδώ δεν μας λένε τα παιδιά ούτε που βρίσκονται ούτε τίποτα. Λένε clothing brand. STL Studios. Υποθέτω ότι βρίσκονται στην Αθήνα. Τώρα μπορεί να βρίσκονται και κάπου αλλού. Σε αυτούς είχα δει πρόσφατα ένα event, ήταν αυτό εδώ. Ωραία φάση, έτσι που το πήγανε έξω κάπου και το κάνανε σε ένα πάρκινγκ, ας πούμε. Ωραία φασούλα εδώ πέρα. Τώρα νομίζω ότι είναι ελληνικό brand. Δεν είμαι σίγουρος. Δεν το λέει και κάπου και δεν τους ξέρω κιόλας. Αλλά εντάξει, γιατί μπορεί και κάποια ξένα brand να κάνουν εδώ πέρα events και τέτοια. Αλλά πιστεύω, από ό,τι έχω καταλάβει, ότι πρέπει να είναι ελληνικό. Και αυτή ως επιτοπλίστων έτσι γυναικεία. Να εδώ βλέπουμε και τη Λίλα που φοράει κάτι. Από STL. Εδώ πέρα τι έχει εδώ. Σε πάρκινγκ. Ορίστε. Πάρτε εδώ drift. Με σημεούλα. Ωραία πραγματάκια. Full face εδώ. Καλή φάση. STL Studios, οπότε έχει και ανδρικά από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, κάτι έχει. Δεν φτιάχνουν μόνο για γυναίκες. Ωραίο aesthetic, ιδιαίτερα υφάσματα χρησιμοποιούν και τα κοψίματά τους είναι ιδιαίτερα. Ωραία φάση. Ωραία, αυτά και για την STL Studios και πάμε. Arpiece Conceptual Clothing Compilation. Ιερά Οδό 42 λέει. Arpiece. Ωραία φάση κι αυτή. Κάπου το είχα πετύχει πρόσφατα, το είδα και επειδή έψαχνα να βάλουμε όπως σας είπα και γυναικεία και νομίζω είναι και γυναικείο brand αυτό, παίζει να είναι εδώ πέρα η δημιουργή του brand που το φτιάξανε. Λιτά και εδώ πέρα, style, έτσι, κομψό. Ωραία φάση, φορεματάκι εδώ. Ωραίο. Και εδώ ωραίο styling, το παντελονάκι με τις ρίγες. Ωραία φάση. Σταϊλού. Εντάξει, οπότε βλέπετε έχει και φορεματάκια εδώ και έτσι και διάφορα άλλα πράγματα. Δηλαδή, όπως βλέπετε έχουμε ένα φάσμα από όλα αυτά που συζητούσαμε. Ναι, μιλήσαμε για street brands και τέτοια, αλλά δεν ήθελα μόνο να επικεντρωθούμε στα κλασικά τα streetwear brands, ας πούμε, γιατί το φάσμα είναι πολύ μεγαλύτερο και γενικότερα εμπνέονται οι μεν από τους δε, οι δεν από τους με, υπάρχει μια ανάμειξη, ειδικότερα τώρα στις μέρες μας και τα τελευταία χρόνια γενικά πώς έχει γίνει το fashion, ας πούμε. Νομίζω είναι μια μίξη και οπότε ναι, και αυτούς θα τους κατάτασα σε αυτή τη φάση. Είναι
οτιδήποτε θα μπορούσε να το πεις streetwear. Οτιδήποτε βλέπεις έξω ο κόσμος να φοράει είναι streetwear. Τώρα το πώς έφτιαξα εγώ τη λίστα μου, αυτό είναι δικό μου θέμα. Και η λίστα μου έχει ως εξής, όπως είπαμε. Αυτά, ωραίο aesthetic εδώ από το R-Piece. Και το τελευταίο που έχουμε είναι Devotion Twins. Εδώ τώρα πάμε ακόμα ένα σκαλί. Είναι πιο κουτούρη φάση εδώ πέρα, πιο high-end. Αντρικά δεν ξέρω, δεν είναι άμα έχουνε. Γυναικεία βλέπω πιο πολύ, πολύ ιδιαίτερα στυλάκια εδώ πέρα. Παλτουδάκι εδώ, κάτι τσεπούλες χωράς ό,τι θες να βάλεις, όπως βλέπετε. Ωραία συνολάκια, γυναικεία, αεράτα. Ωραίο αυτό το συνολάκι και το πάνω και το κάτω. Πολύ ωραίο. Και τα λιτά έτσι φορεματάκια, ωραίες ραφές. Ωραία κοψίματα. Μεσογειακό έτσι style. Resort wear τύπου. Αυτό τι είναι? Σαν κιμονό. Ωραία. Αυτά παιδιά. Πιούμε λίγο νεράκι. Πόση ώρα κράτησε το βίντεο? Κάνα 40 λεπτό. Ωραία. Από ό,τι βλέπετε καλύψαμε ένα μεγάλο φάσμα σε αυτό το επεισόδιο για τα streetwear brands στην Ελλάδα. Σε παρένθεση, γιατί όπως βλέπατε μετά τα μισά και τα πιο μετά καλύψαμε το βρήκαμε από παντού γενικότερα. Δεν επικεντρωθήκαμε μόνο στο classic streetwear, αλλά όπως σας είπα συνδέονται όλα αυτά, οπότε η λίστα μου είχε κάπως ως εξής. Τώρα είμαι σίγουρος ότι θα ξεχνάω μερικά brands, ας πούμε, που δεν ανέφερα, που είναι αξιοσημείωτα. Μπορεί μόλις θα τα θυμηθώ να κάνουμε ένα άλλο επεισόδιο που να τα αναφέρουμε και αυτά. Αλλά για εσάς τώρα, πέρα από τα subscribe και τα like που θα κάνετε εδώ για να στηρίξετε το κανάλι μας, κάτω στα σχόλια μπορείτε και εσείς να δώσετε μερικές ιδέες για ποια πιστεύετε ότι εσείς είναι, ας πούμε, αξιοσημείωτα ελληνικά brands. Και όχι μόνο street, ας πούμε, γενικότερα, σε όλο το φάσμα. Αυτά. Μαζί σας ήταν ο Γιώργος Νηματάς. Είμαστε εδώ στο Νήματα Studio και θα τα πούμε την επόμενη φορά με ένα καινούριο βίντεο.